Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 20 Νοεμβρίου του 2024. Όπως βλέπετε τώρα τελευταία πετυχαίνουν αδιάνατες μέρες και τις ημερομηνίες. Λοιπόν, σαν χθες, επειδή ήταν το θέμα της έντασης που προέκυψε μετά τη χρήση των ΑΤΑΚΕΜΕΣ, δεν είχαμε χρόνο να αναφερθούμε. Σαν χθες ανατινάχτηκε από τους Άγγλους απικιοκράτες ο Κυριάκος Μάτσες, ένας από τους μεγάλους ήρωες του αντιαπικιακού αγώνα της ΕΟΚΑ. Ο Κυριάκος Μάτσες σπούδασε στην Θεσσαλονίκη Γεωπόνος, εκεί γνωρίστηκε με τον Γρηγόρη Αυξεντίο που υπηρετούσε ως έφεδρος αξιωματικός, ως δόκιμος. Στη συνέχεια, όταν επέστρεψε στην Κύπρο, ήταν γεωπόνος, άσκησε τα καθήκοντα του γεωπόνου στην περιοχή της Αμμοχώστου. Στο Δίκομο ήταν τομεάρχης Αμμοχώστου, νομίζω έκανε και στη Λευκοσία τομεάρχης της ΕΟΚΑ στην Αμμόχωστο. Εκεί συνελήφθη, οι Άγγλοι του πρότειναν 500.000 λίρες της εποχής εκείνης, μιλάμε για ποσό ασύλληπτο, για να προδώσει, επειδή ήταν υψηλόβαθμος, όλη την ΕΟΚΑ. Ο ίδιος ήταν τότε που είπε «Ου περί χρημάτων ποιούμεθα τον αγώναν, αλλά περί αρετής». Δεν αγωνιζόμαστε για τα φράγκα, για την αρετή. Παρέμεινε φυλακισμένος, κάποια στιγμή δραπέτευσε και συνελήφθη, δεν συνελήφθη, τον εντόπισαν σαν χθες 19 Νοεμβρίου του 1958 και του ζήτησαν να παραδοθεί, αρνήθηκε φυσικά, έπεσε ηρωικός μαχόμενος για την Ένωση, ο παμέγιστος ήρωας της Κύπρου Κυριάκος Μάτσες. Αρνήθηκε να παραδοθεί και οι Άγγλοι έριξαν χειροβομβίδες στο κρυσφύγετό του στο κατεχόμενο Δίκοπο και τον έκαψαν. Ήταν τομεάρχης Πενταδάκτυλου όταν τον σκότωσαν. Επίσης, σαν σήμερα, αυτά έπρεπε να ξεκινούν οι ειδήσεις στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Με αυτά, σαν σήμερα, οι ειδήσεις, να ακούει ο κόσμος τις θυσίες των ανθρώπων, ότι τότε δεν επικρατούσε το δίλημμα που πάνε να μας βάλουν τώρα πόλεμο θέλετε να κάνουμε. Στις 20 Νοεμβρίου του 1956 πέθανε στα κολαστήρια των Πλατρών. Πλάτρες είναι σήμερα ένα ημιορεινό θέρετρο στους πρόποδες του Τροόδους. Εκεί στα κολαστήρια των Πλατρών πέθανε από φρικτά βασανιστήρια ο αγωνιστής της Ένωσης Ανδρέας Παναγιώτου, ο οποίος συνελήφθη στις 8 Νοεμβρίου 1956. Ο ανακριτής που τον ανέκρινε πίστευε ότι θα μπορούσε να του αποσπάσει πληροφορίες για το πού βρισκόταν ο διγενής και γι' αυτό τον βασάνισε μέχρι θανάτου. Τώρα εδώ ο J.D. Vance, ο νεοεκλεγής αντιπρόεδρος των ΗΠΑ, έκανε πριν μερικούς μήνες, χρόνια, μία αναφορά στους χριστιανούς του Ιράκ και λέει, το βίντεο το είδα, απλά δεν είδα το χρόνο. Το 2003 υπήρχαν 1,5 εκατομμύριο αυτόχθονες Ασσυρίοι και Ασσυροχαλδαίοι στο Ιράκ. Το χριστιανισμό εκεί τον έφερε ο Άγιος Θωμάς ο Απόστολος τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν. Αλλά λόγω των νεοσυντηρητικών που στοχεύουν σκόπιμα τα αρχαία χριστιανικά φύλλα του Ιράκ, εννοεί τους φιλοπόλεμους των ΗΠΑ, που στοχεύουν σκόπιμα τα αρχαία χριστιανικά φύλλα στο Ιράκ και τη Συρία, με αιώνιους πολέμους που στοχεύουν στην εξάλειψη των κοινοτήτων των χριστιανικών, έχουν απομείνει αυτή τη στιγμή λιγότεροι από 250.000. Τους υπόλοιπους είναι θύματα αυτών των στημένων πολέμων. Και αυτό το θέμα, αλήθεια, το έχετε ακούσει να γίνεται στην Ελλάδα κάπου? Εντάξει, έχουμε, δόξα τω Θεώ, πλουραλισμό, έτσι, από ενημέρωση.
Έχετε δει πουθενά να γίνεται θέμα για αυτόν τον ιστορικό λαό, τους Ασσύριους, οι οποίοι εξοντώνονται κάθε μέρα που περνάει? Καλά, η Τουρκία τους εξόντωσε, έκανε γενοκτονία, αλλά τώρα εξοντώνονται με πολιτικές της Δύσης. Το ακούσατε πουθενά? Ευτυχώς που βρίσκεται κανένας χριστιανός στην Αμερική και το κάνει θέμα. Είδα σήμερα μια εκπληκτική είδηση. Τι να σας πω, δηλαδή πέταξα σαν την Τιτό. Αλήθεια πέταξα. Τι είναι η Τιτό? Η Τιτό είναι ένα πτηνό αρπακτικό νικτόβιο. Αυτά τα άσπρα σαν μπούφους που είναι αυτά τα όμορφα πουλιά, τα οποία λέει στη διάρκεια του έτους, ανάλογα με τον πληθυσμό των τρωκτικών, ποντίκια και τι άλλο, μπορούν να καταναλώσουν από 2.000 μέχρι 4.000 ποντίκια το χρόνο. Γιατί λοιπόν μου έκανε εντύπωση? Διότι υπάρχει μία μη κυβερνητική οργάνωση με αυτό το όνομα, Τιτό, αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία Τιτό, η οποία με την υποστήριξη του Ιδρύματος Λεβέντη εγκατέστησε 5 φωλιές με τα πουλιά μέσα, τα ζευγάρια, στην Λέσβο, γιατί στη Λέσβο υπάρχει σοβαρό πρόβλημα που στην αγροτική παραγωγή εξαιτίας του υπερπληθυσμού των ποντικιών. Και τώρα αυτά τα 5 ζευγάρια, τους έβαλαν και τις φωλιές τους, είδα ένα βιντεάκι, αυτά θα επιχειρήσουν το επόμενο διάστημα στα ποντίκια, γιατί γεννάνε, κάνω 5-6 και φυσικά θα πολλαπλασιαστούν, και έτσι αν δεν εξαλειφθούν τα ποντίκια θα μείνουν τόσα που δεν θα αποτελούν απειλή για την γεωργική παραγωγή στη Λέσβο. Τρομερό θέμα. Το Ίδρυμα Λεβέντη, πραγματικά συγχαρητήρια. Αυτά πρέπει να κάνουν τα ιδρύματα. Μην τα περιμένουμε όλα από το κράτος. Αυτοί οι άνθρωποι που είναι με την Τιτό έχουν λέει, ξεκίνησε με 15 τεχνικές το πρόγραμμα, με την τοποθέτηση 15 τεχνητών φωλιών στη Λέσβο, και έρχεται να προσθεθεί στο εκτενές δίκτυο παρόμοιων εγκαταστάσεων που η Τιτό, η αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία, έχει ήδη αναπτύξει σε 9 δήμους της Θεσσαλίας, καθώς και σε πιλωτικά προγράμματα σε άλλα νησιά του Αιγαίου. Πρόκειται για μια καινοτόμο προσέγγιση που συνδυάζει την προστασία της αγροτικής παραγωγής με την ταυτόχρονη προστασία της βιοποικιλότητας. Συγχαρητήρια λοιπόν σε όλους όσους εμπλέκονται, είτε στους εθελοντές της αστικής μη κερδοσκοπικής, είτε στο Ίδρυμα Λεβέντη. Λοιπόν, αύριο είναι η ημέρα των ενόπλων δυνάμεων, 21η Νοεμβρίου, και ο Νίκος Δένδιας κυκλοφόρησε μία ημερήσια διαταγή. Να τη δούμε. Για τις ενόπλες δυνάμεις μιλάει. Απαραίτητη συνθήκη της εθνικής μας επιβίωσης αποτελούν οι απαραίτητες δυνάμεις και διασφαλίζουν την κυριαρχία και τα δικαιώματα της πατρίδας μας, τόνιξε μεταξύ άλλων ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Δένδιας στην ημερήσια διαταγή του για την ημέρα των ενόπλων δυνάμεων. Υπογράμμισε: σε μια εποχή που οι προκλήσεις ασφαλείας εξελίσσονται, οι ένοπλες δυνάμεις αποτελούν απαραίτητη συνθήκη της εθνικής μας επιβίωσης, προβάλλοντας τη σταθερή προσήλωσή τους στις αξίες της δημοκρατίας, της ειρήνης και της ελευθερίας, διασφαλίζοντας μέσω της ισχύως και της ετοιμότητάς τους την κυριαρχία και τα κυριαρχικά δικαιώματα της πατρίδας μας, υπερασπίζοντας με επιτυχία τα ελληνικά και τα ευρωπαϊκά δίκαια. Αξιωματικοί, υπαξιωματικοί, στρατιώτες, ναύτες, μηνύτες, εθνοφύλακες, έφεδροι και πολιτικό προσωπικό των ένοπλων δυνάμεων. Στις 21 Νοεμβρίου τιμάμε τις ένοπλες δυνάμεις της πατρίδας μας, τον συνταγματικό θεματοφύλακα της εθνικής μας ασφάλειας και της ανεξαρτησίας μας. Τιμάμε όσους αφιπηρέτησαν και όσους κατέθεσαν το πολυτιμότερο αγαθό, τη ζωή τους, επιτελώντας το καθήκον τους. Τιμάμε εσάς. Εορτάζουμε επίσης τα εισόδια της Θεοτόκου, υπερμάχου στρατηγού των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Η Παναγία ως διαχρονική μητρική μορφή του ενσαρκωμένου αγαθού σκέπει διαχρονικά τις ένοπλες δυνάμεις και μέσω αυτών την πατρίδα μας.
αποτελεί το γαλήνιο μητρικό πρότυπο, τον απόλυτο και εμφανή συμβολισμό όσον αφορά το ρόλο των ενόπλων δυνάμεων διαχρονικά στην ιστορία μας. Γυναίκες και άνδρες των ενόπλων δυνάμεων. Ο ρόλος σας υπερβαίνει το παραδοσιακό όριο της εθνικής άμυνας. Επεκτείνεται στην υποχρέωση προσφοράς προς το κοινωνικό σύνολο την ώρα της ανάγκης του. Σας ευχαριστώ για τις υπηρεσίες σας στην πατρίδα και την κοινωνία και αισθάνομαι όπως κάθε Έλληνας υπερηφάνεια. Ο ελληνικός λαός αναγνωρίζει το ρόλο των ενόπλων δυνάμεων και προσβλέπει σε αυτές. Γνωρίζει ότι αποτελείται τους φρουρούς κάθε σημείο της ελληνικής επικράτειας και παράλληλα τους συμπαραστάτες της κοινωνίας σε κάθε δυσκολία. Σας καλώ και σας προτρέπω να συνεχίσετε με προσήλωση να εκτελείτε τα συνταγματικά σας καθήκοντα, στηριζόμενοι στα ιδανικά και τις αξίες του έθνους. Εύχομαι σε εσάς και τις οικογένειές σας υγεία, προκοπή και πρόοδο. Ζήτω οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, ζήτω η Ελλάδα, είπε ο κύριος Δένδιας. Αυτά λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να τιμούμε όλους τους θεσμούς του ελληνικού κράτους και την ελληνική κοινωνία, όμως ιδιαίτερα επειδή οι ένοπλες δυνάμεις είναι ταυτόσιμες με τις θυσίες του έθνους, των Ελλήνων δηλαδή, αξιωματικοί, υπαξιωματικοί, στρατιώτες, ναύτες, μηνύτες, θεωρώ ότι πρέπει η τιμή να είναι ιδιαίτερη για αυτούς που θυσίασαν τη ζωή τους ή για αυτούς που διακινδύνευσαν, τραυματίστηκαν. Τώρα, επειδή ακούμε διάφορες, δεν θα χαρακτηρίσω τώρα, πράξεις πάλι, αλλά δεν χαρακτηρίσω, διάφορα πράγματα, πόσο καλά συνεργαζόμαστε με τους Τούρκους, μας το έχει πει ο Πρωθυπουργός, ποιος είναι τώρα, ο Παναγιωτόπουλος, οι προπαγανδιστές της κυβέρνησης, πόσο καλά συνεργαζόμαστε με την Τουρκία στο μεταναστευτικό και ούτε λίγο ούτε πολύ μπορεί να τους ευχαριστούμε κιόλας. Και αν συνεργαζόμαστε, πώς συνεχίζονται οι ροές? Είδατε τι γίνεται στη Ρόδο. Είδατε τι γίνεται στη Ρόδο. Γιατί σας έχω τώρα λαβράκι. Υπόψη ότι η Τουρκία είναι ένα αστυνομοκρατούμενο κράτος. Δεν μπορεί να κινηθεί κανείς ιδιαίτερα προς τις ακτές εάν δεν περάσει από τον έλεγχο της στρατοχωροφυλακής, της αστυνομίας και της ακτοφυλακής. Η στρατοχωροφυλακή είναι για την ύπαιθρο, η αστυνομία είναι για τις πόλεις και η ακτοφυλακή είναι για τις ακτές. Δεν περνάς. Υπάρχουν σημεία ελέγχου στους δρόμους, στους σταθμούς, στα λεωφορεία. Γίνεται κόσκινο όποιος περνάει για να πάρει λεωφορείο, γιατί θέλουν να αντιμετωπίσουν και άλλα ζητήματα, το κουρδικό κτλ. Πώς φτάνουν αυτές τις ακτές μας? Όταν γίνονται οι συναντήσεις, οι δικοί μας δεν ρωτάνε, καλά παιδιά, πώς σας έφυγαν 30 άτομα, 40 άτομα, 50 άτομα? Άντε να φύγουν ένας-δύο, εκεί λογικό είναι. Μπορεί να πήγαν μέσα από τα πεύκα, μέσα από το να πήγαν, να βρήκαν μια βάρκα, την πήραν με κουπί, δεν ξέρω εγώ, την έκλεψαν, πέρασαν. Εκεί δεν μπορείς να κατηγορήσεις. Όταν έρχονται όμως 30, 40, 50, κάθε μέρα, εκεί υπάρχει εμπλοκή του τουρκικού κράτους. Πόσο καιρό το λέμε εδώ, εσείς που με ακούτε, πόσο καιρό το λέμε? Τώρα έχουμε και την απόδειξη. Προσέξτε τώρα. Τι διαβάζω στα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης? Ο Γουζ Ακφιράτ ήταν μέχρι χθες προχθές ο πρόεδρος της Νομαρχιακής Επιτροπής του Κινήματος Εθνικιστικής Δράσης. Τι εστί στο νομό Μούγλων? Τα Μούγλα βρίσκονται απέναντι από τη Ρόδο. Είναι πρωτεύουσα ενός νομού όπου η Γκλάντιο η τουρκική, μέχρι που την ξύλωσε εν μέρει ο Ερντογάν μετά το πραξικόπημα, είχε τις μεγαλύτερες κρύπτες και το μεγαλύτερο αριθμό όπλων και πυρομαχικών από όλες τις κρύπτες της Τουρκίας. Το λέω αυτό διότι τα μετέφεραν με φορτηγά και αυτά ήταν εκεί για μας, για τις παραστρατιωτικές οργανώσεις. Και οι παραστρατιωτικές οργανώσεις, μπορεί να υπάρχει η υπηρεσία επιθεώρησης επιστράτευσης, έτσι λέγεται η εθνικοποιημένη Γκλάντιο της Τουρκίας, όμως αυτοί που βρίσκονται στην κοινωνία, δηλαδή το ανθρώπινο δυναμικό, είναι το 99% από τους γκρίζους λύκους. Το κίνημα εθνικιστικής δράσης είναι
όχι απόσπασμα μέρος του κράτους, είναι το κράτος. Και αναφέρομαι σε πολιτικούς, πρόεδρο, βουλευτές, νομαρχιακή επιτροπή, είναι το κράτος, το βαθύ κράτος. Η κόρη λοιπόν του Κυρίου ήταν μπλεγμένη σε κύκλωμα διακίνησης μεταναστών, στην λαθροδιακίνηση μεταναστών, για να μην στεναχωριούνται κάποιοι, στη Ρόδο. Πιάσαν οι δικοί μας τη βάρκα που ανήκει στην κόρη του Κυρίου. Για να δούμε. Λοιπόν, το ελληνικό λιμενικό έπιασε το ταχύπλο της κόρης του Κυρίου αυτού του Οούζ Ακφιράτ, και επειδή αποκαλύφθηκε, ο Μπαξελή είπε εντάξει, έλα τώρα παραιτήσω, σου δώσω άλλο ρόλο. Συγγνώμη, αυτό δεν είναι απόδειξη της εμπλοκής του τουρκικού κράτους, και μάλιστα του βαθέως κράτους, που εκτελεί ένα σχέδιο της Τουρκίας εις βάρος της Ελλάδας? Πόσο ακόμα θα μας κρατάτε στα ροζ συννεφάκια της ελληνοτουρκικής προσέγγισης, όταν αποδεικνύεται? Σας έχουμε και την απόδειξη πλέον, ορίστε. Ανοίξτε τα μάτια σας, δείτε τι γίνεται, διαβάστε ο Οούζ Ακφιράτ, Μούλα, Ντεύλετ Μπαξελή. Χτυπήστε να δείτε τι σας βγει. Αυτό δεν πρέπει να το τρίψετε στα μούτρα του υπεύθυνου Υπουργού Εσωτερικών της Τουρκίας που έρχεται και μας λέει ψέματα? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Έρχεστε εδώ, μας αποκοιμίζετε και το βαθύ κράτος στέλνει στην Ελλάδα, και σας ερωτώ, με βάση αυτά που γνωρίζει ο καθένας μας, υπάρχει περίπτωση μία της εκατομμυρίης η Τουρκία να αφήνει να έρχονται στην Ελλάδα μετανάστες ή πρόσφυγες, αν ήταν για το καλό της Ελλάδας? Γιατί το κάνει λοιπόν? Εντάξει, το κάνουν για να κονομάνε, αλλά εκπληρώνουν και έναν άλλο σκοπό. Βρείτε τον. Αυτά με την κόρη του γκρίζου λύκου των Μούγλων. Τα Μούγλα είναι τα βυζαντινά Μόβολα. Προχθές Κυριακή, ένα περιπολικό σκάφος του λιμενικού σώματος της ελληνικής ακτοφυλακής, που έκανε προγραμματισμένη περιπολία, εντόπισε ύποπτο ταχύπλο να αποβιβάζει αλλοδαπούς στην περιοχή Σορώνη της Ρόδου. Το κυνηγήσαμε, δεν σταματούσε, έπεσαν κάποιες σφαίρες στον αέρα, το αρπάξαμε. Ο 48χρονος αλλοδαπός χειριστής, υπήκοος Τουρκίας, συνελήφθη και λέει συνολικά εντοπίστηκαν 3 αλλοδαποί, ένας άντρας και 2 ανήλικοι, όλοι καλά στην υγεία τους, εκεί που πήγε και τους άφησε. Τόσους βρήκε, έτσι. Και γίνεται προανάκριση από το κεντρικό λιμεναρχείο Ρόδου. Εσείς τι πιστεύετε τώρα? Ότι αυτά γίνονται? Η Τουρκία δεν έχει ραντάρ? Και εμείς έχουμε και η Τουρκία έχει. Γιατί τους άφησαν να φτάσουν μέχρι τη Ρόδο? Γιατί δεν τους σταματάνε? Όπως δεσμεύτηκαν για να πάρουν τα 10 δις περίπου που πήραν από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ενώ όλα καλά και όλα ωραία, 12 παραβιάσεις του FIR Αθηνών χθες, 3η 19 Νοεμβρίου, από 5 ζεύγη F-16, 3 F-4, 2 μη αποδρομένα αεροσκάφη, 1 ATR-72 και 2 CN-235. Δηλαδή υπήρχαν και επιχειρησιακά και φωτογραφικά και κατασκοπικά και αναυτική συνεργασίας. Ολόκληρο πακέτο αυτό. Λοιπόν, αυτά στο νοτιοανατολικό Αιγαίο. Να σας πω κάτι. Κάποιο μήνυμα δίνουν. Κάποιο μήνυμα και λένε σε αυτούς που μας έχουν στα ρόζα συννεφάκια, κοιτάξτε, θα ξαναρχίσουμε. Μην μας κάνετε τίποτα τρίπλες. Πάτε να ξεφύγετε από αυτά που έχουμε συμφωνήσει. Μην πάτε να ξεφύγετε πάνω από αυτά που έχουμε συμφωνήσει. Πάμε να δούμε τώρα κάτι άλλο. 30% αύξηση έχουν οι αμυντικές δαπάνες των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε σχέση με το 2021, 2024, 2021-2024, 30% αύξηση. Εδώ λοιπόν είχαν η Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε επίπεδο Υπουργών Άμυνας που έγινε χθες Τρίτη. Ο Μπορέλ είπε: η Ευρώπη πρέπει να κάνει περισσότερα και γρηγορότερα για να αυξήσει τις αμυντικές της ικανότητες, όχι μόνο για να στηρίξει την Ουκρανία αλλά και τη δική της ασφάλεια.
και πρέπει να φτάσουμε λέει, στο 2%. Εδώ υπάρχει η εξής τρέλα τώρα. Έχουν βάλει όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να ξοδεύουν 2% για τις ένοπλες δυνάμεις τους, μέρος των οποίων δίνουν στο ΝΑΤΟ. Δηλαδή το έχω ξαναπεί, η Πορτογαλία γιατί να δίνει 2%, αφού οι απειλές που δέχεται είναι μικρότερες, απαιτούν μικρότερες δαπάνες. Η συμμετοχή της στο ΝΑΤΟ, τι θέλεις, μια ταξιαρχία, ορίστε πάρτε. Τι θέλεις, 5 αεροπλάνα, πάρτα. Αυτά τα καλύπτω και με 0,5%, με 1%. Γιατί να πάω 2%, για να φανταστείτε. Και το τραγικό για την Ελλάδα είναι ότι έχουμε τις μεγαλύτερες δαπάνες. Γιατί? Για έναν μόνο λόγο. Επειδή απειλούμαστε από νατοϊκή χώρα. Καλά, αυτό όποιος μπορεί και το βάζει στο μυαλό του και είναι τακτοποιημένο, τι να πω, κάποια στιγμή θα ανατενθεί ο εγκέφαλός του, αν το θεωρεί αυτό φυσιολογικό πράγμα. Είπαμε χθες για την Ursula von der Leyen, υπάρχει σοβαρό πρόβλημα, πιστεύω, αξιοπιστίας για την κυρία. Απορώ τι κόλπα επικράτησαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και την έβαλαν, μας τη φόρεσαν καπέλο. Εν πάση περιπτώσει, επειδή η εκλογή της αποτελεί έναν αποτέλεσμα συμφωνίας, είναι αποτέλεσμα συμφωνίας του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος και του Ευρωπαϊκού Σοσιαλιστικού Κόμματος, τώρα δεν τα βρίσκουν στους 6 αντιπροέδρους. Και αυτοί πρέπει να αναλάβουν τις 1 Δεκεμβρίου να αναλάβουν τα καθήκοντά τους. Για τους 6 αντιπροέδρους πλακώνονται οι δεξιοί με τους σοσιαλιστές και δεν βρίσκουν άκρη. Μια άλλη είδηση που δεν ξέρω εγώ, έμεινα με ανοιχτό το στόμα, ο νέος Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, ο Μάρκ Ρούτε, ανακοίνωσε τον διορισμό στη θέση της αναπληρώτριας Γενικής Γραμματέως της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας, της βοηθού του δηλαδή, νούμερο 2 στο ΝΑΤΟ, της πρώην Υπουργού Άμυνας των Σκοπίων, Ραντμίλα Σεκερίνσκα. Από πού και ως πού. Από πού και ως πού. Δηλαδή, η πρώην Υπουργός Άμυνας μιας ελάχιστης χώρας που δεν έχει ένοπλες δυνάμεις, την έβαλα Γενική Γραμματέα του ΝΑΤΟ, ήθελα λέει να είναι γυναίκα. Τώρα, υπάρχει ένα σημαντικό άρθρο του Στέφαν Λέχνε από μία δεξαμενή σκέψης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που λέει ότι η Ευρώπη μέχρι να αποκτήσει ένα νέο θεσμικό πλαίσιο για την ενιαία εξωτερική πολιτική και άμυνα, να δημιουργήσει ένα Συμβούλιο Ασφάλειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης με 5 μόνιμα μέλη και εμείς να είμαστε παρατηρητές στο ίδιο μας το σπίτι. Λέει, όχι 4, το νέο όργανο θα μπορούσε να περιλαμβάνει τις πολυπληθέστερες χώρες, Γαλλία, Γερμανία, Ιταλία, Ισπανία και Πολωνία, ναι 5, ως μόνιμα μέλη, καθώς και άλλα 3 έως 5, τα οποία θα είναι εκ περιτροπής. Και αυτά να παίρνουν αποφάσεις για σοβαρά θέματα εξωτερικής πολιτικής άμυνας, γεωπολιτικά θέματα που απαιτούν απόφαση Ευρωπαϊκής Ένωσης, πιο γρήγορα από τις χρονοφόρες διαδικασίες που υπάρχουν τώρα. Δεν είναι εκτός λογικής το θέμα. Πιστεύω ότι πρέπει να γίνει κάτι, αλλά όχι να παίζουν πάλι το ρόλο του κομπάρσου. Πάλι πάμε στο σαν σήμερα. Σαν σήμερα το 1975, δηλαδή 20 Νοεμβρίου του 1975, η Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών υιοθέτησε το ψήφισμα 3395, δηλαδή ένα χρόνο και κάτι μετά την εισβολή, το οποίο απαιτούσε χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση την άμεση αποχώρηση όλων των ξένων στρατευμάτων από την Κύπρο. Σήμερα, 2024, έχοντας κάνει μεγαλύτερες υποχωρήσεις προς την Τουρκία, μέχρι και κατάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας της τάξαμε, δεν τολμήσαμε ποτέ να ζητήσουμε να αποσυρθεί έστω και ένας Τούρκος στρατιώτης από την Κύπρο. Το έχετε ακούσει πολλές φορές εσείς από εδώ, από τα δικά μας πάλι από τουρκική λέξη, τα σαΐνια.
αφού είπα τη λέξη Σαΐνια, να σας πω, κάποια στιγμή πήγα στον Πόντο. Υπάρχει μια πόλη στον Πόντο, βορείως της Τραπεζούντας, που λέγεται Αθήνα, τη λένε. Τώρα την ονομάζουν Παζάρ, αλλά ο λαός λέει από πού είσαι, είμαι από την Αθήνα. Αθήνα Ντάιν. Αθήνα Νταν Ιμ, λένε οι κάτοικοι οι τωρινοί. Εκεί υπήρχε ιερό της Αθηνάς και έμεινε αρχαιόθεν Αθήνα. Εκεί λοιπόν, σε ένα καφενείο που πήγα, είχαν οι περισσότεροι εδώ στον ώμο τους ένα γεράκι. Και λέω, τι γίνεται με αυτό το πράγμα? Λέει, είναι παράδοση αυτή, λέει, αιώνων εδώ. Και πώς το λέτε αυτό? Σιφτέρ. Λέω, τι σιφτέρ? Λέει, σιφτέρ. Εκεί συνειδητοποίησα τη λέξη ξεφτέρι. Ξεφτέρι λοιπόν είναι αυτό το είδος του γερακιού που έχουν αυτοί, και εμείς μας έμενε η λέξη ξεφτέρι για κάποιον που είναι πολύ ξύπνιος, χωρίς να γνωρίζουμε, τουλάχιστον δεν γνώριζα εγώ, ότι η λέξη ξεφτέρι προέρχεται ή τέλος πάντων αφορά τα συγκεκριμένα. Λοιπόν, τα δικά μας τα Σαΐνια λοιπόν τα έχετε ακούσει, τα ξεφτέρια. Τα έχετε ακούσει να λένε να φύγουν τα τουρκικά στρατεύματα. Αυτό έπρεπε να είναι μόνιμη εποδός. Έξω από την Κύπρο τα τουρκικά στρατεύματα. Είμαστε εγκύτρια δύναμη. Η Τουρκία επικαλέστηκε τις εγγυήσεις, το ρόλο της εγκύτριας δύναμης, και μπήκε για να αποκατάσταση συνταγματικής τάξης. Γιατί δεν βγήκε ποτέ? Η Ελλάδα, αφού παραβίασε η Τουρκία τη συνταγματική τάξη, δεν οφείλει, δεν υποχρεούται συνεχώς να λέει βγες από την Κύπρο? Γιατί δεν το λέμε? Μήπως το παιχνίδι είναι στημένο? Και μια που τα λέμε αυτά, για ακούστε εδώ τι μας λέει ο Πέτρος Ασιώτης, εξ Αιγιαλούσης, τόπος ελληνικός του Τεύκρου, του γιου του Τελαμώνα και των Αχαιών του, επαρχίας Αμοχώστου, κατεχωμένη παρανόμως από τον τουρκικό κροκόδιλο. Γιατί λέει κροκόδιλο? Δείτε η ιστορία του κροκόδιλου και της Αλεπούς. Κάποτε σε μια μικρή λίμνη στο δάσος υπήρχε ένας κροκόδιλος. Όποιο ζώο πήγαινε να πιει νερό, το έτρωγε. Τα ζώα του δάσος αποφάσισαν κάποια στιγμή να μην πηγαίνουν για νερό στη συγκεκριμένη λίμνη. Ο κροκόδιλος άρχισε να πεινάει και έτσι έστειλε μια μικρή γαρίδα που δεν είχε φάει να πάει να πει στα ζώα ότι ο κροκόδιλος πέθανε. Πήγαινε και σένα, λέει, θα σου χαρίσω τη ζωή. Βγήκε λίγο έξω από τον λίμνη και έκανε τον ψόφιο κοριό κροκόδιλο, ψόφιος. Η γαρίδα πήγε για να σώσει τη ζωή της, πήγε και μετέφερε το μήνυμα στα ζώα του δάσους που ήταν έτοιμα να τρέξουν με χαρά στη λίμνη. Λέει, αφού ψόφισε, πάμε να πιούμε το νεράκι μας. Τότε τους σταμάτησε η έξυπνη Αλεπού και τους είπε, αφήστε να πάω να δω εγώ αν όντως ψόφισε και μετά θα έρθω να σε ενημερώσω να πάω να πιούμε όλοι μαζί νερό. Όντως πήγε με προφυλάξεις η Αλεπού εκεί και από απόσταση ασφαλείας λέει στον εαυτό της, εμάς στα μέρη μας οι ψόφιοι κροκόδιλοι κουνούν την ουρά τους. Τότε ο κροκόδιλος, ακούγοντας τα λόγια της Αλεπούς, για να δείξει ότι είναι ψόφιος, άρχισε να κουνά την ουρά του. Επέστρεψε η Αλεπού στα ζώα του δάσους και λέει, ψέματα κάνει, μην πάτε, και έτσι η έξυπνη Αλεπού έσωσε τα ζώα του δάσους από το βέβαιο θάνατο. Θα τους έτρωγε ο κροκόδιλος. Και έχει μια φωτογραφία του Έλληνα Πρωθυπουργού, του Προέδρου της Κύπρου, του Ερντογάν, του Φιντάν και τα λοιπά. Αυτή η φωτογραφία. Και λέει, στη φωτογραφία ο κροκόδιλος Ερντογάν με ένα φλιτζάνι καφέ αντί μικρής λίμνης τρώει όπως στην ιστορία, όπως έτρωγε ο άλλος τα ζώα του δάσους, τρώει τους δικούς μας, λέει, που απλά πίστεψαν στη γαρίδα ότι όντως πέθανε ο κροκόδιλος. Ηθικό δίδαγμα. Ζητείτε έξυπνη Αλεπού να μας ηγηθεί να γλιτώσουμε από τον τουρκικό κροκόδιλο. Εντάξει, τέλος πάντων, Πέτρο Ασιώτη, κανένας δεν καταλαβαίνει τον πόνο σου. Κανένας δεν καταλαβαίνει τον πόνο, εκτός κι αν τον βιώνει ο ίδιος, να κάθεται
στην ελεύθερη Κύπρο και να αντικρίζει ιδιαίτερα το βράδυ τα φώτα του χωριού του να ανάβουν τα τελευταία 50 χρόνια και να μην ακούει από αυτούς που υποχρεούνται να τσακιστούν και να φύγουν τα τουρκικά στρατεύματα από το νησί. Όλο αυτό είναι μία πλεκτάνη που ξεκίνησε πριν την ίδρυση Κυπριακής Δημοκρατίας, μια πλεκτάνη να διαχωριστούν οι δύο κοινότητες, ενώ μέχρι τότε ζούσαν αγαστά, δεν είχαν κανένα πρόβλημα μεταξύ τους Τουρκοκύπριου με τους Ελληνοκύπριους. Τα επιτελεία της Βρετανίας και των ΗΠΑ μετά το ΝΑΤΟ ήταν αυτά που διοργάνωσαν το σχέδιο να χωριστούν οι δύο κοινότητες και να χυθεί αίμα αδίκως. Και αναζητείται η έξυπνη Αλεπού για να μας γλιτώσει από τον κροκόδιλο. Τώρα, υπάρχει ένα εκπληκτικό άρθρο από τον στρατηγό Φίβο Κλόκαρη, αναποστρατεία. Εκπληκτικό. Δεν γίνεται, πρέπει, έχω και άλλο ένα, αλλά πρέπει να το διαβάσω γιατί είναι, δεν θα βλαστημίσω, αλλά είναι πραγματικά οδηγός για την πολιτική που πρέπει να ακολουθήσουμε όλοι μας στην Κύπρο και στην Ελλάδα για το Κυπριακό. Τι να αποφύγουμε και τι δρόμο πρέπει να ακολουθήσουμε. Αλλά στρατηγάρα μου, δεν έχω χρόνο απόψε. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση, επειδή ο Οργανισμός Ισλαμικής Διάσκεψης, η Τουρκία έκανε μια επιτυχία εκεί πέρα, ακούστε. Λέει, η διάταξη 2.4.4 του προγράμματος δράσης 2025 του Οργανισμού Ισλαμικής Διάσκεψης κάνει λόγο για ενίσχυση των δυνατοτήτων του συνιστώντος τουρκοκυπριακού κράτους, το οποίο θα είναι ισότιμος εταίρος με το συνιστόν ελληνοκυπριακό κράτος στη νέα εταιρική σχέση κρατών που θα δημιουργηθεί στο πλαίσιο της διευθέτησης. Αυτό έρχεται σε αντίθεση με τα ψηφίσματα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, παραβιάζοντας τα ψηφίσματα. Δεν ξέρω, αποκοιμήθηκε η διπλωματία ελλαδική και κυπριακή, έπρεπε να πιάσουν μουσουλμανικές χώρες που συμμετέχουν, φίλες και σύμμαχες, να μπλοκάρουν αυτή την αναφορά, και τώρα τρέχουμε μέσω Ευρωπαϊκής Ένωσης να το μπλοκάρουμε. Και όντως η Ευρωπαϊκή Ένωση έστειλε σαφές μήνυμα προς τον Οργανισμό Ισλαμικής Διάσκεψης, ο οποίος σε σχέση με την Κύπρο προδήλωσε υιοθετεί τις τουρκικές θέσεις, τις παράνομες. Το μήνυμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης στάλθηκε μέσω της Πολωνής εκπροσώπου της στην Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, με αφορμή αναφορά στο σχέδιο δράσης που αναφορά την Κύπρο στον Οργανισμό Ισλαμικής Διάσκεψης που είπαμε, το οποίο δεν συνάδει με τις διατάξεις του Συμβουλίου Ασφαλείας και της Γενικής Συνέλευσης, ιδίως τις αποφάσεις του ΟΗΕ 541 και 550, και κάλεσε μέσω στη Γενική Συνέλευση, έτσι, για να δείτε τη χρησιμότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κάλεσε τον Οργανισμό Ισλαμικής Διάσκεψης να απέχει από την υιοθέτηση θέσεων που υπονομεύουν το διεθνές δίκαιο και τον καταστατικό χάρτη του ΟΗΕ, καθώς και τις προσπάθειες που έχει αναλάβει ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ. Όπως μεταδίδεται από την έδρα του Διεθνούς Οργανισμού, Νέα Υόρκη, με τη δήλωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης ευθυγραμμίστηκαν Σκόπια, Ουκρανία, Μολδαβία και Μαυροβούνιο. Εντάξει, καλοδεχούμενη η στήριξη. Πάμε τρίτο θέμα, η Τουρκία. Ακούτε τι λέει η Τουρκία, το έχει κάνει θέμα και ξέρετε, έχουν έναν τρομερό μηχανισμό προπαγάνδας και το κάνουν σε έναν λαό που είναι εκπαιδευμένος να ρουφάει την κρατική προπαγάνδα και να την περασπίζεται. Αμάσιτη. Την καταπίνει αμάσιτη, να πω το σωστά. Κάθονται και λένε ότι η Ελλάδα έχει γίνει ολόκληρη μια αμερικανική βάση και ότι αυτές οι δυνάμεις έχουν επιθετική διάταξη εναντίον της Τουρκίας. Λέω ρε, για να κάτσε να δω τι έχουν οι Αμερικάνοι στην Τουρκία. Οι Αμερικανοί στην Ελλάδα έχουν 4 βάσεις, πόσες. Προσέξτε τι έχουν οι Αμερικανοί στην Τουρκία. 16 βάσεις των Ηνωμένων Πολιτειών στην Τουρκία. 5 κέντρα ελέγχου πυράβλων και πυρηνικών βομβών και 15 νατοϊκά ραντάρ.
Έλα, 16 βάσεις, 5 κέντρα ελέγχου πυράβλων και πυρηνικών βομβών και 15 νατοϊκά ραντάρ, που σημαίνει, αφού το πρώτο βιολί στο ΝΑΤΟ είναι η Αμερική. Άρα, πέστε μου σας παρακαλώ, όταν είσαι στην Τουρκία και με μια απλή έρευνα λες αμερικανικές βάσεις στην Τουρκία και σου βγάζει δεκάδες αξιόπιστες και του ΝΑΤΟ. Όταν είσαι, άσε οι κυβερνήσεις κάνουν προπαγάνδα, εντάξει. Όταν είσαι πολίτης, δημοσιογράφος, πώς αναπαράγεις την προπαγάνδα αυτή την άθλια, όταν η χώρα σου έχει πολλαπλάσιο αριθμό αμερικανικών βάσεων? Αυτό είναι προς απάντηση. Τώρα, είπαμε ότι το τουρκικό κράτος βαράει μια στο καρφί και μια στο πέταλο στο κουρδικό. Από τη μια μεριά λέει θα απελευθερώσει τον Οτσαλάν και δοκιμάζει την επιρροή που μπορεί να ασκήσει ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν, που είναι από το 1999 στη φυλακή, και στο Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, στο ΠΚΚ, αλλά και στους πολίτες, για να πετύχουν το στόχο τους, να βάλουν στο Οθωμανικό σακί τους, στον Οθωμανικό σακί τους πάλι τους Κούρδους. Από την άλλη πλευρά όμως, αυτό είναι στο πέταλο, στο καρφί που βαράνε, μια στο καρφί, μια στο πέταλο. Στο καρφί έχουν τους μεγαλύτερους δήμους, όπου κέρδισαν οι Κούρδοι, το Κουρδικό Κόμμα, με 60, 70, 80%, τους πήραν από τους εκλεγμένους δημάρχους, επειδή υποτίθεται εμπλέκονται σε εισαγωγικά τρομοκρατία, και προσέξτε, δεν αφήνουν το Δημοτικό Συμβούλιο να εκλέξει νέο δήμαρχο, βάζει το κράτος δικό του εγκάθετο. Στο Μπάτμαν, μία πόλη που είναι φωτιά, ο επίτροπος που έβαλε το κράτος, ο εγκάθετος, απαγόρευσε να μιλούν την κουρδική γλώσσα τα παιδιά στις παιδικές χαρές. Συγγνώμη, 2024, σας έχω πει ξανά και πέστε μου αν υπερβάλλω, το καθεστώς του Κιμ Γιονγκ Ουν έχει άλλα χαρακτηριστικά, είναι σκληρό κτλ, αλλά τέτοια πράγματα δεν κάνει. Η Τουρκία, ένα καθεστώς που εκλέγεται με εκλογές υποτίθεται και έχει μια δημοκρατικοφάνεια, είναι σκληρότερο από τα σκληρότερα καθεστώτα στον κόσμο εναντίον των μειονοτήτων, θρησκευτικών και εθνικών μειονοτήτων. Και αυτά τα δικαιώματα που δίνει, τα δίνει τόσο ούτως ώστε να μην αγγίζουν το θέμα της ενότητας, της αδιάσπαστης και αδιαίρετης ενότητας του τουρκικού έθνους και κράτους. Ο Ερντογάν, εκεί στο Ρίο ντε Ζανέιρο, στην ουσία κατηγόρησε τον Biden που έδωσε την άδεια για τους ATACMS. Δεν βρίσκω αυτή την απόφαση σωστή, ούτε συμφωνούμε. Από την αρχή του Ουκρανο-Ρωσικού πολέμου πιστεύουμε ότι μπορεί να τελειώσει όχι με περισσότερα όπλα, περισσότερο αίμα, περισσότερα δάκρυα, αλλά με περισσότερες ειρηνευτικές προσπάθειες, περισσότερη καλή θέληση και διπλωματία. Τώρα, ένα βήμα που μπορεί να ερμηνευθεί ως κίνηση για να τροφοδοτήσει τον πόλεμο και να διασφαλίσει ότι δεν θα τελειώσει ποτέ ή ακόμα και θα εξαπλωθεί, προήλθε από τον Biden. Αυτό το βήμα του Biden όχι μόνο θα κλιμακώσει τη σύγκρουση, αλλά θα οδηγήσει και σε μεγαλύτερη αντίδραση από τη Ρωσία. Υπενθύμησε ότι ενέκρινε το νέο πυρηνικό δόγμα. Όλα αυτά μπορούν να φέρουν την περιοχή και τον κόσμο στα πρόθυρα ενός νέου μεγάλου πολέμου. Το παραμικρό λάθος που γίνεται με βάση αυτό το μεγάλο λάθος, το να παρασυρώμαστε σε προκλήσεις, θα είναι σαν να ρίχνουμε φωτιά σε πυρηνική. Επομένως, συμβουλεύω όλους να είναι προσεκτικοί, λέει ο Ερντογάν. Τον έχουμε κάνει και... Το Ισραήλ είναι μια επιθετική χώρα και μπορεί να μας επιτεθεί, δήλωσε ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας Γιασάρ Γκουλέρ. Επιθετική χώρα το Ισραήλ, ενώ η Τουρκία είναι άγγελοι. Έτσι, βέβαια και εμείς τους κάναμε αγγέλους. Λέμε τώρα όλα καλά και τα λοιπά. Τώρα, υπάρχει ένα σκεπτικό πάνω σε αυτό, ότι αν παρελπίδα το Ισραήλ επιτεθεί στην Τουρκία, θα ενεργοποιηθεί αυτόματα το άρθρο 5 του ΟΗΕ, του ΝΑΤΟ. Υπάρχουν απόψεις που λένε ότι δεν θα ενεργοποιηθεί, διότι δεν θα θεωρηθεί επιθετική ενέργεια αυτό που θα κάνει το Ισραήλ,
θα θεωρηθεί η Τουρκία υπεύθυνη επειδή υποστηρίζει τρομοκρατικές οργανώσεις, Χαμάς και Χεσβολάχ, και ότι η επίθεση στο Ισραήλ αφορά την εξουδετερώση της απειλής που δημιούργησε η Τουρκία εις βάρος του Ισραήλ. Σας λέω ένα σκεπτικό, δεν είναι δικό μου, το πήρα και σας το... Πάμε πολύ γρήγορα. Ισραήλ. Σύμφωνα με το Al Monitor, το οποίο στηρίζεται σε διπλωματικές πηγές, ο Νετανιάχου είναι έτοιμος να υπογράψει μία συμφωνία κατάπαυσης του πυρός με το Λίβανο, υπό την προϋπόθεση ότι αυτή θα συμπεριλαμβάνει και Αμερικανούς μέσα, οι οποίοι θα έχουν ένα στρατιωτικό ρόλο σε αυτή τη συμφωνία. Ο εκπρόσωπος των Ιρανικών ενόπλων δυνάμεων. Ο εχθρός πολεμά το Ιράν και είναι σε πλήρη ετοιμότητα μάχης. Σήμερα το πιο ισχυρό και αποτελεσματικό όπλο σε στρατιωτική αντιπαράθεση είναι τα μέσα ενημέρωσης. Δεν είναι σήμερα αυτό. Η Αμερική πιθανόν να έχασε στο Βιετνάμ επειδή δεν ήλεγε τα μέσα ενημέρωσης τότε. Τώρα μάλλον τα ελέγχει. Σε αυτόν τον τομέα είναι απαραίτητο να προσπαθήσουμε να αφοπλίσουμε τον εχθρό με όλες τις δυνατές μεθόδους, καθώς και να χρησιμοποιούμε αυτό το όπλο εναντίον των όσο το δυνατόν πιο αποτελεσματικά. Γιατί το λέει αυτό? Πρώτον, αναφέρεται το δεύτερο διάγγελμα που έκανε ο Νετανιάχου απευθυνόμενος στον Ιρανικό λαό. Τον ζήτησε στην ουσία να απελευθερωθεί, να γευτεί τους καρπούς της ελευθερίας, και ίσως επειδή είδα κάποιες φωτογραφίες που δεν μπορώ να ελέγξω τώρα το βαθμό και το μέγεθος, ότι έχουμε κάποιες διαδηλώσεις στο Ιράν. Γι' αυτό είπε ότι αν όχι πιο σημαντικό, εξίσου σημαντικό με τα όπλα είναι και το όπλο των μέσων μαζικής ενημέρωσης, πώς επηρεάζει στους πολίτες. Κάνα εμείς εδώ την έχουμε... Τι θέλετε να κάνουμε, πόλεμο? Πάτε να δείτε τι έχει γίνει στην κοινωνία. Ποια μάνα θα στείλει, άμα στο λέει πρώην Υπουργός Εξωτερικών αυτό? Ο Ισραηλινός στρατός το λέει υπό προϋποθέσεις, αλλά αυτό μένει. Ο Ισραηλινός στρατός ανακοίνωσε το θάνατο ενός στρατιώτη και τον σοβαρό τραυματισμό ενός αξιωματικού της ταξιαρχίας Κφίρ μετά από μάχες στη Βόρεια Γάζα. Αποτελεί τον 800ο στρατιωτικό που χάνει τη ζωή του από την αρχή του πολέμου. Νετανιάχου, είμαι έτοιμος να δώσω $5 εκατομμύρια σε όποιον μου φέρει έναν όμηρο και θα το εξασφαλίσω σε αυτόν και στην οικογένειά του ασφαλή χαρτιά να πάει να ζήσει με ασφάλεια σε όλη τη ζωή. 5 θα μου φέρετε, $25 εκατομμύρια. Το Υπουργείο Εξωτερικών του Κατάρ ανακοίνωσε την αποχώρησή του από τη μεσολάβηση των προσπαθειών κατάπαυσης του πυρός στη Γάζα, επικαλούμενο έλλειψη σοβαρότητας από τα εμπλεκόμενα μέρη. Ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών, Dr. Majid Al-Ansari, δήλωσε ότι το Κατάρ είναι έτοιμο να επαναλάβει τη δέσμευση εάν επιδειχθεί πραγματική δέσμευση και επανέλαβε από τις εμπλεκόμενες πλευρές και επανέλαβε την έκκληση της χώρας για άμεση κατάπαυση του πυρός και πρόσβαση ανθρωπιστικής βοήθειας. Η UNESCO ανακοίνωσε σήμερα ότι θέτει υπό την προσωρινή ενισχυμένη προστασία 34 πολιτιστικούς χώρους στο Λίβανο που απειλούνται από τους Ισραηλινούς βομβαρδισμούς και ότι χορηγεί έκτακτη οικονομική βοήθεια για τη διάσωση της πολιτιστικής κληρονομιάς της χώρας αυτής. 300 προσωπικότητες στον χώρο του πολιτισμού και τις ιστορίες έχουν υποβάλει αίτημα στην UNESCO. Μετά από αυτό η UNESCO κινητοποιήθηκε και αφορά αρχαιολογικούς χώρους στη Σιδώνα, στην Αντζάρ, το ανάκτορο Μπεϊτεντίν και το Εθνικό Μουσείο της Βηρητού ανάμεσα στους 34 χώρους. Οι αντάρτες της Ιεμένης ανέλαβαν χθες Τρίτη την ευθύνη για την επίθεση εναντίον φορτηγού πλοίου στην Ερυθρά θάλασσα, το οποίο είναι το πλοίο Anadolu S. Μετέφερε φορτίο στο Ισραήλ. Υπόψη είναι ότι Ανατολού είναι 100% τουρκικής ιδιοκτησίας πλοίο. Δεν ξέρω τι σημαία μετέφερε. Τουρκικής ιδιοκτησίας πλοίο, ο Ερντογάν άλλα μας λέει, το πλοίο μετέφερε φορτίο στο Ισραήλ.
Και πριν αφήσουμε είπαμε το Lincoln, το αεροπλανοφόρο, φεύγει από την περιοχή, θα το δούμε και παρακάτω, από την Ερυθρά Θάλασσα. Οι Χούθι, προχθές είδα ένα βίντεο, αλλά δεν το υιοθέτησα γιατί μπορεί να είναι από την τεχνητή νοημοσύνη, ότι κτύπησαν οι Χούθι το Lincoln. Τώρα που φεύγει, μήπως υπάρχει όντως κάποιο θέμα? Δεν το γνωρίζω. Ο Φρανκ Παλόνε είναι ένας γερουσιαστής, ο οποίος είναι γνωστός υποστηρικτής των δίκαιων αιτημάτων των Αρμενίων, της αρμενικής κοινότητας που ζει στην Αμερική, που είναι ισχυρότατη, και υποστηρίζει και την Αρμενία και το Αρτσάχ, ιδιαίτερα τους φυλακισμένους, όσους έχουν πιάσει αιχμαλώτους και δεν τους απελευθερώνουν. Επειδή ήταν να συμμετάσχει ο Παλόνε και ο γερουσιαστής Μάρκεϊ να συμμετάσχουν στο σύνοδο που γίνεται στον Μπακού για το κλίμα και την ατμόσφαιρα και το κλίμα της υφηλίου του πλανήτη μας, έκαναν το αζερικό κράτος, κινητοποίησε κόσμο με πλακάτ και με τέτοια για να μην τολμήσουν και επισκεφτούν. Και ο Παλόνε έκανε μια ανάρτηση, παρά το γεγονός ότι ο Αλίεφ οργανώνει βίαιες διαδηλώσεις για να αποτρέψει εμένα, τον Μάρκεϊ και άλλους από τη συμμετοχή μου στο COP29, θα συνεχίσω να αγωνίζομαι για την εδαφική κυριαρχία της Αρμενίας, την απελευθέρωση των Αρμενίων κρατουμένων και μια ειρηνευτική συμφωνία που φέρνει ηρεμία στην περιοχή. Ο Τραμπ αποφάσισε να διορίσει χθες βράδυ τον δόκτορα Μεχμέτ Οζ να ηγηθεί των κέντρων για τις υπηρεσίες Medicare και Medicaid των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Δηλαδή, περίπου υφυπουργός Υγείας, για ένα τεράστιο θέμα. Τι είπε για αυτή το διορισμό? Το κατεστραμμένο μας σύστημα υγειονομικής περίθαλψης βλάπτει τους Αμερικανούς και συνθλίβει τον προϋπολογισμό της χώρας. Ο Δόκτωρ Οζ θα είναι ηγέτης στην παροχή κινήτρων για την πρόληψη ασθενειών, επομένως έχουμε τα καλύτερα αποτελέσματα στον κόσμο για κάθε δολάριο που δαπανούμε για την υγεία στη μεγάλη χώρα μας. Θα μειώσει επίσης τη σπατάλη και την απάτη στον πιο ακριβό και κυβερνητικό οργανισμό της χώρας μας, που είναι το 1/3 των δαπανών για την υγεία του έθνους μας και το 1/4 του συνόλου του εθνικού μας προϋπολογισμού. Γιατί το ανέφερα? Διότι ο Δόκτωρ Οζ είναι πολιτός του Ερντογάν. Εμείς αποτρέψαμε να είναι υποψήφιος γερουσιαστής. Εμείς, Αρμένοι, Πόντιοι, Έλληνες στην Αμερική, κινητοποιηθήκαμε και από εδώ και από εκεί και το αποτρέψαμε. Και τελικά δεν ξεχνάει ο Τραμπ τους φίλους του, τους τακτοποιεί. Ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβολος της Cantor Fitzgerald, Howard Lutnick, φέρεται να είναι ο εκλεκτός του Τραμπ για τη θέση του Υπουργού Εμπορίου των ΗΠΑ. Γέννημα θρέμα Νεοϊορκέζος, ο Λούτνικ είναι επί σειρά ετών συνεργάτης και φίλος του Τραμπ. Μοιράζεται το όραμά του για την επιστροφή των θέσεων εργασίας στη μεταποίηση της ΗΠΑ, καθώς και την προώθηση της ατζέντας των κρυπτονομισμάτων. Όσον αφορά την εταιρεία Cantor Fitzgerald, είχε 658 νεκρούς στους πύργους από την επίθεση στους δίδυμους πύργους της 9/11. Και θεωρείται ότι θα επιβάλλει κυρώσεις και θα πάρει μέτρα για την εισχώρηση της κινεζικής βιομηχανίας στις ΗΠΑ, αλλά και για την υφαρπαγή τεχνολογίας που χρησιμοποιείται στις στρατιωτικές εφαρμογές από τις ΗΠΑ. Τώρα, η συνειδρήτρια της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας ΚΑΤΣ, Λιντ Μακμάουν, θα ηγηθεί του Υπουργείου Παιδείας, που έχει ορκιστεί ο Τραμπ ότι θα το διαλύσει. Και εκεί υπάρχουν και κάποιες απόψεις να το κρατήσει, αλλά μάλλον θα πάμε για διάλυση του Υπουργείου Παιδείας και θα ανατεθεί η ευθύνη για την μόρφωση των παιδιών στις περιφέρειες, στις πολιτείες. Διακομματική επιστολή θα σταλεί αύριο Πέμπτη στον Υπουργό Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν και στη Διευθύντρια της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών Αύριλ Χέινς από ομάδα
Αμερικανών βουλευτών που θα ζητήσουν με την επιστολή αυτή απόρριτη ενημέρωση σχετικά με τη φερόμενη εγκατάσταση στελεχών του πολιτικού γραφείου της Χαμάς στην Τουρκία. Θέλουν να ασκήσουν πίεση στον Biden. Παίζουν ρόλο σε αυτή την πρωτοβουλία ο Dan Gottman, οι βουλευτές Dan Gottman, Josh Gottheimer, Gas Bilirakis και Νικόλ Μαλιωτάκη, 2 Έλληνες. Αυτοί πάνε κόντρα στην κυβέρνηση της Αθήνας, η οποία, είπαμε, ρώσει συννεφάκια. Το αεροπλάνοφόρο Lincoln έφυγε από τη Μέση Ανατολή. 2 τι να μπορούν να συμβαίνουν. Ήταν εκεί με συγκεκριμένη αποστολή. 2 τι να μπορούν να συμβαίνουν. Ή όντως έγινε επίθεση στον Χούθη, ή υπάρχει κάποια συνεννόηση. Ο Μάσκ μίλησε με τον πρέσβη του Ιράν, μόνιμο αντιπρόσωπο στον ΟΗΕ, και εκεί ίσως τα ψιλοβρήκαν. Γιατί φεύγει αλλιώς, αν επίκειται επίθεση του Ιράν. Η Αμερικανική κυβέρνηση υπό τον Τραμπ θα ακολουθήσει επιθετική πολιτική έναντι της Κίνας, δήλωσε ο πρόεδρος της Βολής των Αντιπροσώπων Μάικ Τζόνσον. Σύμφωνα με έκθεση του State Department, 32 συστάσεις έχουν υποβληθεί στο Κογκρέσο σχετικά με τις σχέσεις με την Κίνα, μεταξύ των οποίων ακύρωση διμερών προνομίων για το ελεύθερο εμπόριο με την Κίνα, απαγόρευση εισαγωγής τεχνολογίας από την Κίνα, συμπεριλαμβανομένων των αυτόνομων ανθρωποειδών ρομπότ, δρομολόγηση του Manhattan Project για την ανάπτυξη τεχνητής νοημοσύνης που θα ξεπερνούσε την ανθρώπινη γνώση. Το απόθεμα όπλων, τα αποθέματα όπλων στις ΗΠΑ αντιμετωπίζουν πρόβλημα. Οι πόλεμοι στη Μέση Ανατολή και την Ουκρανία έχουν μειώσει τα αποθέματα όπλων των ΗΠΑ, δήλωσε ανώτερος στρατιωτικός αξιωματούχος στην εφημερίδα Γεντιόθα Χρονόθ του Ισραήλ. Μία είδηση, θα έλεγα, πραγματικά εξαιρετικής σημασίας. Ο Ντόναλντ Τραμπ, σύμφωνα με τον Independent, είναι έτοιμος να αναγνωρίσει τη Σομαλιλάνδη ως ανεξάρτητη χώρα. Είναι μέρος της Σομαλίας, ήδη λειτουργεί, είναι αυτόνομη, ήταν από παλιά, και θέλει να διαχωριστεί, να είναι ανεξάρτητη και να δώσει δίωδο στην Αιθιοπία, μια χώρα 100 εκατομμυρίων που δεν έχει πρόσβαση στη θάλασσα για μερικά χιλιόμετρα. Θα της δώσει διάδρομο. Η Τουρκία είναι αντίθετη σε αυτό. Τόμας Μάση, βουλευτής, ρεπουμπλικάνος στο Κεντάκι νομίζω. Ναι, στο Κεντάκι. Επιτρέποντας πυράβλους μεγαλοβελληνικούς να κτυπήσουν μέσα στη Ρωσία, ο Biden διαπράττει μια αντισυνταγματική πράξη πολέμου που θέτει σε κίνδυνο τις ζωές όλων των πολιτών των ΗΠΑ. Αυτό είναι ένα αδίκημα που μπορεί να κατηγορηθεί ο νυν πρόεδρος, αλλά η πραγματικότητα είναι ότι ο ίδιος είναι μια μαριονέτα ενός βαθέως κράτους. Εάν το λέγαμε εμείς αυτό, ότι είναι μαριονέτα του βαθέως αμερικανικού κράτους ο Biden και ότι αυτοί τον έβαλαν να πάρει την απόφαση, θα μας είχαν πλακώσει εδώ οι διάφοροι, οι εγκάθετοι, οι νεομακαρθιστές, μας είχαν βρήσει πατόκορφα. Τώρα το λέει ένας βουλευτής στις ΗΠΑ, το πήρα από τον δικό του λογαριασμό, άρα τον επίσημο, άρα δεν είναι ψεύτικο. Και τώρα πάμε στο μεγάλο θέμα που είναι τι μέλει να συμβεί μετά την απόφαση των ΗΠΑ να επιτρέψουν. Λοιπόν, μαζέψαμε υλικό από όλες τις πλευρές και από εκεί που δεν μπορεί να φανταστεί κανείς, για να δούμε πού βρισκόμαστε. Να θυμίσουμε ότι προχθές το βράδυ η Ουκρανία κτύπησε με 6 πυράβλους Ατακεμές μια στρατιωτική βάση που βρίσκεται σε περίπου 150 χιλιόμετρα από τα σύνορά της, στο βάθος, στο ρωσικό έδαφος. Η Ρωσία λέει ότι κτυπήσαμε και ήταν απολύτως εύστοχη η βολή, λέει η Ουκρανία. Η Ρωσία λέει ότι καταρρίψαμε τους 5 από τους 6 και ότι δεν είχαμε μεγάλες ζημιές. Ήταν μια στρατιωτική βάση διοικητικής μερίμνης, στην οποία υπάρχουν οχήματα, τεθωρακισμένα, πυροβολικό, άρματα και πυρομαχικά, πολλά από αυτά της
Βόρειας Κορέας που έχουν σταλεί για να χρησιμοποιηθούν στον πόλεμο. Αυτό είναι το επιχειρησιακό. Οι Ρώσοι επιμένουν και σήμερα πάλι δεν μπορεί να σταλούν αυτοί οι πύραυλοι στο στόχο χωρίς την εμπλοκή των ΗΠΑ. Και στην ουσία και ο Μάθιου Μίλλερ, παρότι δεν το λέει, δεν το δέχεται, το λέει όμως με άλλα λόγια. Εμείς θα συνεχίζουμε, λέει, να παρέχουμε πληροφορίες στην Ουκρανία. Τι πληροφορίες? Για να πάνε αυτά στο στόχο. Δεν δέχονται οι Αμερικανοί ότι άναψαν πράσινο φως. Γιατί? Για να μην νομιμοποιήσουν τη Ρωσία να απαντήσει με την αρχή της αναλογικότητας. Μου έκανε, σου έκανα. Αυτά κάνουν τα μεγάλα κράτη. Και κάνουν ότι δεν ξέρουν. Κανένας αξιωματούχος δεν έχει παραδεχτεί ότι έδωσε η Αμερική την άδεια να χτυπήσουν σε ρωσικό έδαφος. Διότι αν το αποδεχθούν, τότε γίνονται μέρος του πολέμου. Κανένας. Εν πάση περιπτώσει, αμέσως μετά, ώρες μετά, η Ρωσία στην ουσία κοινοποίησε στοιχεία του νέου πυρηνικού δόγματος που κάνουν ευκολότερη τη χρήση πυρηνικών όπλων. Ενώ στο προηγούμενο δόγμα υπήρχαν συγκεκριμένοι όροι, τώρα κάποιοι από αυτούς τους όρους φύγανε. Είναι πιο εύκολο να χρησιμοποιηθεί. Επειδή το μελετήσαμε το θέμα από όλες τις πλευρές, πόσο κοντά είμαστε στη χρήση τακτικού πυρηνικού όπλου? Ακούστε. Είμαστε πιο κοντά από ό,τι προχθές. Αλλά είμαστε αρκετά μακριά από το να χρησιμοποιηθεί τακτικό πυρηνικό όπλο. Με αυτό το λογοπαίγνιο έχει ουσία όμως. Από προχθές είμαστε πιο κοντά μετά το νέο δόγμα. Αλλά έστω και αν πλησιάσαμε, για να φτάσουμε στο να πατηθεί το κομπί υπάρχει μια μεγάλη απόσταση. Τι λένε οι Ρώσοι πλέον, με επίσημα τώρα, δεν είναι εκτιμήσεις, το νέο δόγμα αποτρέπει στρατηγική ήττα της Ρωσίας. Δηλαδή, εάν κινδυνεύσει η Ρωσία να υποστεί μια στρατηγική ήττα στο μέτωπο της Ουκρανίας, θα χρησιμοποιήσουν πυρηνικό όπλο. Αυτό υπόθηκε αν έχω χρόνο μετά, θα σας πω και ποιος το είπε. Με επίσημη δήλωση. Τι μπορεί να γίνει λοιπόν με την απόφαση αυτή των ΗΠΑ, με τους ATACMS? Οι Times του Λονδίνου αναφέρουν ότι σύμφωνα με πηγές που έχουν αυτοί, χωρίς να αναφέρονται ποιες πηγές, η Ουκρανία αυτή τη στιγμή έχει 50 ATACMS στο οπλοστάσιό της. Επίσης, αν και δεν υπάρχει επίσημη δήλωση, αλλά το είπαν με δικά τους λόγια και ο Στάρμερ και ο Μακρόν, αφού υποστήριξαν την απόφαση των ΗΠΑ, πάνε να πει ότι και οι ίδιοι επιτρέπουν την χρήση Storm Shadow Pavla Scalp, ίδια όπλα είναι, γαλλοβρετανικής κατασκευής, που και αυτά έχουν ανάλογο βελληνικές, αναλόγως με τον τύπο, με τους ATACMS. Τώρα, έχουν 50 ATACMS οι Ουκρανοί και δεν ξέρουμε τι θα δώσουν από το Storm Shadow Pavla Scalp οι Βρετανοί και οι Γάλλοι. Πάντως, ο Στάρμερ παρακαλούσε καιρό τώρα να πάρει άδεια από τους Αμερικανούς, διότι χωρίς την εμπλοκή των Αμερικανών οι Storm Shadow δεν μπορούν να πάνε στο στόχο. Που εδώ αποδεικνύεται η εμπλοκή των Αμερικανών. Εννοώ για να κατευθυνθούν εκεί, δίνουν τις συνταγμένες με τους δορυφόρους. Άρα, ας υποθέσουμε ότι έχει 100 τέτοιους πυράβλους, ATACMS και Storm Shadow. Το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου, με έδρα της ΗΠΑ, ανακοίνωσε, και κάπου θα βασίζεται, ότι έχουν στοχοποιηθεί 250 στόχοι, ας πούμε, που είναι στην εμβέλεια αυτών των πυράβλων. Τι είναι αυτοί οι στόχοι? Αεροδρόμια από τα οποία απογειώνονται αεροσκάφη, όχι στρατηγικού βομβαρδισμού, αυτά απογειώνονται από βαθιά, αεροσκάφη μαχητικά,
τα οποία συμμετέχουν είτε σε αερομαχίες, είτε σε βομβαρδισμούς, είτε σε εγγύς αεροπορική υποστήριξη των μαχωμένων τμήματων. Αυτά τα αεροδρόμια λοιπόν, οι Ρώσοι ήδη έχουν αποσύρει τα αεροπλάνα τους, τα πήγαν βαθύτερα, εκτός εμβέλειας. Τι άλλοι στόχοι έχουν μείνει? Οι στόχοι είναι οι εξής: στρατόπεδα, διοικητικής μερίμνης, είπαμε, εκεί που συγκεντρώνονται άρματα, τεθωρακισμένα οχήματα, πυροβόλα, πυρομαχικά, καύσιμα, τρόφιμα, υπόδηση, ό,τι αφορά είτε τον όπλο, είτε τα οπλικά συστήματα, είτε την ενδυμασία, είτε την τροφοδοσία και όλα αυτά των μαχωμένων τμήματων. Επίσης, εκτός από τα στρατόπεδα, είναι τα καύσιμα, αποθήκες καυσίμου, διελιστήρια, γέφυρες και σιδηροδρομική και οδική κόμβη. Αν τα καταστρέψουν αυτά οι Ουκρανοί, τότε θα δημιουργηθεί, θα έλεγα, σοβαρό πρόβλημα στις μονάδες του σχηματισμούς του ρωσικού στρατού που είναι στα μέτωπα. Και αν δημιουργηθεί αυτό, αν δηλαδή κατορθώσουν και το κάνουν αυτό, τότε και πετύχει, άλλο αν, και πετύχει και η επιστράτευση των Ουκρανών και τους εκπαιδεύσουν και έχουν επαρκή πυρομαχικά όπλα κτλ. Και κάνουν αντεπίθεση την Άνοιξη, τότε έχουν περισσότερες πιθανότητες να πετύχουν κάτι από ότι την προηγούμενη φορά που έσπασαν τα μούτρα τους στη γραμμή Σοροβίκιν. Και εκεί μπορεί να δημιουργηθούν συνθήκες στρατηγικής ήττας. Και εκεί μπορεί να πέσουν τακτικά πυρηνικά όπλα. Όμως, αφού σε ένα στόχο έριξαν 6 άτακεμες, σε 240 στόχους θα χρειαστεί να ρίξουν από 6, δηλαδή 1500 περίπου πυράβλους. Αυτός ο πυράβλους δεν έχει όλο το οπλοστάσιο να μαζέψεις από αυτές τις χώρες, δεν υπάρχουν τόσοι πύραυλοι. Είναι ένας πολύ μεγάλος αριθμός. Εκτιμώ, έτσι. Άρα είμαστε αρκετά μακριά, για να μην πω πολύ μακριά, από το να χρησιμοποιηθεί τακτικό πυρηνικό όπλο. Τώρα, τι πρόβλημα έχει η Ρωσία, είτε φτάσει στα όρια να υποστεί στρατηγική ήττα, είτε όχι, είτε πετύχει. Εάν δεν απαντήσει σε αυτή την απόφαση των ΗΠΑ, έχει να αντιμετωπίσει 2 προβλήματα. 2. Το ένα πρόβλημα είναι ότι θα έχει τρωθεί η αποτρεπτική της ικανότητα διεθνώς. Δηλαδή η εικόνα που θα περάσει στον κόσμο είναι ότι οι ΗΠΑ έφυγε ο χρόνος. Οι ΗΠΑ αποφασίζουν να κλιμακώσουν και να χτυπήσουν χρησιμοποιώντας τους Ουκρανούς, ίσως και να μην το χρησιμοποιούν, τα χρησιμοποιούν οι ίδιοι Αμερικάνοι. Χτυπάνε 100, 200, 300 χιλιόμετρα στο έδαφος της Ρωσίας και η Ρωσία δεν απαντάει. Αυτό λοιπόν η διεθνής κοινότητα και οι φίλοι και οι εχθροί αλλά και οι φίλοι το εισπράττουν. Αυτό θα κληθεί να το διαχειριστεί η Ρωσία. Το δεύτερο, πιο σοβαρό, έχουν έναν οργανισμό συλλογικής ασφάλειας που είναι χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, ορισμένες χώρες. Νομίζω το Τουρκμενιστάν δεν είναι και η Αρμενία είναι με το ένα πόδι. Αυτό είναι το ΝΑΤΟ της Ρωσίας με τις φίλες χώρες. Αυτό τι σημαίνει? Εάν δεν απαντήσει η Ρωσία με κάποιο τρόπο, δεν λέω για χρήση πυρηνικού, με κάποιο τρόπο στην απόφαση του Biden, για σκεφτείτε να είσαι στη θέση του Κυργίζιου, του Ουσμπέκου, του Καζάκου, ακόμα και του Λευκορώσου. Και δεν θα σκεφτεί ο καθένας από αυτούς, ρε παιδιά, όταν δεν απαντά η Ρωσία σε πλήγματα που δέχεται από τους Αμερικανούς η ίδια, θα μας βοηθήσει εμάς? Οπότε δέχεται σοβαρότατο πλήγμα και η αξιοπιστία της ως ηγέτιδα δύναμη στο δικό της ΝΑΤΟ. Με αυτά και με αυτά πιστεύω ότι θα περιμένουμε με κάποιο τρόπο να αντιδράσει η Ρωσία. Δεν ξέρω αν θα αντιδράσει με υβριδικό πόλεμο, δηλαδή δεν ξέρω αν έδωσε κάποιο βλήμα στους Ιεμενίτες να χτυπήσουν το αεροπλανοφόρο για παράδειγμα.
θα απαντήσει με κάποιο υβριδικό πόλεμο, είτε μέσω αντιπροσώπου ή ένα πλήγμα στην πρεσβεία στο Κίεβο, την Αμερικανική. Γι' αυτό οι Αμερικανοί λένε, είχαμε πληροφορίες με βάση τις οποίες μπορεί απόψε να κτυπηθεί το Κίεβο, εκεί ίσως κατά λάθος να πέσει καμιά βόμβα στην Αμερικανική πρεσβεία, οπότε εκένωσαν την πρεσβεία, πήγαν στα καταφύγια και είπαν και τους Αμερικανούς να είναι στα καταφύγια. Και μαζί με αυτούς και η Ελλάδα αποφάσισε να κλείσει την πρεσβεία της. Γιατί? Εμείς συμμετέχουμε στον πόλεμο. Τέλος πάντων, έχω πολλά ακόμα, έχουμε συλλογή ολόκληρη, αλλά ο χρόνος έφυγε. Νομίζω, ταπεινή μου άποψη, ότι αυτά που σας είπα για το πόσο μακριά, πόσο κοντά ήρθαμε και πόσο μακριά είμαστε ταυτόχρονα από τη χρήση τακτικού πυρηνικού όπλου και τα άλλα, ότι περιμένουμε κάποια κίνηση από τη Ρωσία για να έχει να λέει ότι μου έκανες και σου έκανα, με αυτά κλείνουμε την απόψινή εκδήλωση μέχρι αύριο το βράδυ. Να είστε όλες και όλοι καλά. Ζήτωσαν οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, ζήτω η Ελλάδα, ζήτω το ελληνικό έθνος. Καληνύχτα.